Την επόμενη μέρα του δυστυχήματος, του εγκλήματος, ξεκινάει μια επιχείρηση αδιανόητη για τον ανθρώπινο νου. Αντί να υπάρχει μια ανεξάρτητη αρχή η οποία θα παραλάβει τα στοιχεία και θα παραλάβει τις συνομιλίες, τα ηχητικά, θα μπει στο σημείο σε όλες τους υπεύθυνους, να πάρει τους σκληρούς δίσκους, να πάρει τα πάντα, αρχίζουν και διαρρέουν στον τύπο μονταρισμένα ηχητικά από τις συνομιλίες του μηχανοδηγού με του σταθμάρχη. Και πάνω σε αυτά τα ηχητικά, τα οποία διαρρέουν όπως μάθαμε πριν 2 εβδομάδες ακριβώς, χωρίς να τα έχουν παραλάβει η αστυνομία και οι αρμόδιες αρχές, αρχίζουν να εξυφαίνονται τα σενάρια ότι για όλα αυτά είναι οι άνθρωποι. Ακούμε 2 τρένα τα οποία η αναχώρησή τους προσγειωρίζεται στα 2-3 λεπτά το ένα με το άλλο. Ακούμε έναν συνάδελφό μας ο οποίος βρίσκεται εν ζωή και όλο αυτό έχει μονταριστεί έτσι ώστε να υπάρχει μια συνεχόμενη συνομιλία. Και μαθαίνουμε τώρα ότι επί 3 ημέρες τα ηχητικά αυτά ήταν στην κατοχή του ελεγχόμενου, δηλαδή της διοίκησης του ΟΣΕ. Πώς είναι δυνατόν σε ένα τέτοιο δυστύχημα να μην υπάρχει ανεξάρτητη αρχή η οποία θα παραλάβει από την πρώτη στιγμή όλα όσα έχουν συμβεί, θα τα διασφαλίσει και θα κινηθεί για να βγάλει ένα πόρισμα για τα πραγματικά αίτια του δυστυχήματος. Με βάση αυτά τα ηχητικά αρχίζουν να παρελάβουν κυριολεκτικά στα μέσα μαζικής ενημέρωσης συνταξιούχοι, πρώην διευθυντές, πρώην διευθύνοντες σύμβουλοι, οι οποίοι μέχρι και πόρισμα βγάζουν, το οποίο δημοσιεύεται στον ημερήσιο τύπο, χωρίς να έχουν κανένα απολύτως στοιχείο γύρω από την υπόθεση, παρά μόνο αυτό το μονταρισμένο ηχητικό. Και σήμερα εμείς οι μηχανοδηγοί ρωτάμε, είναι δυνατόν εμείς να πιστέψουμε ότι επί 3 μέρες, να πιστέψουμε καταρχήν ότι ένας μηχανοδηγός φεύγοντας από το σταθμό Λάρισσας δεν έκανε μια αναγγελία ότι μπαίνει σε γραμμή καθόδου? Είναι δυνατόν να το πιστέψουμε αυτό όταν μαθαίνουμε αυτές τις μέρες ότι 2 επιβάτες οι οποίοι τραυματίστηκαν έχουν αναφέρει ότι το τρένο σταμάτησε αφού αναχώρησε από τη Λάρισα? Πώς περιμένουνε, είναι δυνατόν όταν έχουμε ακούσει αυτά τα μονταρισμένα ηχητικά, εμείς οι μηχανοδηγοί και δεν υπάρχει ανεξάρτητη αρχή, να πιστέψουμε όλα αυτά τα πράγματα? Από την πρώτη μέρα εμείς ζητήσαμε να υπάρξει ανεξάρτητη αρχή η οποία θα διερευνήσει το συμβάν και με τη συμμετοχή Ευρωπαίου εμπειρογνώμονα. Δυστυχώς αυτό δεν έγινε. Και αυτό που έγινε με τα ηχητικά εμείς το κρατάμε γιατί πολύ απλά επιβεβαιώνει τους φόβους μας εκείνες τις μέρες ότι ίσως τελικά δεν έχουν ακουστεί τα πάντα. Στην πορεία γίνεται μια σκύλευση πραγματικά του νεκρού μηχανοδηγού της αμαξοστοιχίας Intercity 62. Παρουσιάζεται ο συνάδελφός μας στην Εξεταστική Επιτροπή της Βουλής ως σχεδόν ανάπηρος, παρότι ετησίως περνάει τις προβλεπόμενες ιατρικές εξετάσεις, αυτές οι οποίες προβλέπονται στην Κοινοτική Οδηγία του 2007 για την πιστοποίηση και την κτήση άδειας μηχανοδηγού. Και δεν υπάρχει σε αυτήν την επιτροπή ένας εκπρόσωπος του Σωματείου των Μηχανοδηγών για να εξηγήσει πώς ακριβώς γίνεται η εκπαίδευση, η πιστοποίηση και η άδεια και η κτήση της Ευρωπαϊκής Άδειας Μηχανοδηγού και ποιες ιατρικές εξετάσεις προβλέπονται και γίνονται ετησίως. Και ακολουθεί φυσικά η δολοφονία των χαρακτήρων μας. Όσοι από τις πρώτες μέρες μιλήσαμε, θεωρήσανε ότι θα πρέπει να μας κατηγορήσουν, να μας πετάξουν λάσπη. Η σημερινή παρουσία μου εδώ είναι η απάντηση σε όλες αυτές τις κατηγορίες. Εμείς, εγώ τουλάχιστον από την πλευρά μου, έχοντας υπηρετήσει το Σωματείο των Μηχανοδηγών, αλλά και οι ίδιοι μηχανοδηγοί, θα αγωνιστούμε προκειμένου να υπάρξει δικαιοσύνη, να υπάρξει η αλήθεια για τα πραγματικά αίτια του συμβάντος, γιατί μόνο αν υπάρξει δικαιοσύνη θα αποκατασταθεί και η εμπιστοσύνη του ελληνικού κοινού και στο σιδηρόδρομο αλλά και στους θεσμούς της ελληνικής κοινωνίας.